Καλημέρα από τη Σαντορίνη όμορφη. Σήμερα θέλω να σας κάνω ένα live εδώ στο TikTok, έχω καιρό να κάνω, με την συνέχιση ενός κασκόλ που έχω ξεκινήσει. Βέβαια τελειώνει. Αυτό θα γίνει και σε κόκκινο, 2 κόκκινα θέλω και θα κάνω και άλλο ένα πράσινο για να υπάρχει. Οπότε θα είναι διαθέσιμα και θα σας τα δείξω και εδώ πέρα στο TikTok, θα τα ανεβάσω και θα τα ανεβάσω και στο Facebook μου, στις ομάδες μου. Αυτές τις μέρες δεν μπόρεσα να κάνω live λόγω διαφόρων θεμάτων και παρόλο που ήμουνα έξω δεν μπόρεσα να βρω χρόνο να κάνω live. Έξα περισσότερο βάση στο περπάτημα και στην φίλη μου που είχα το Σαββατοκύριακο και ήταν ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο. Την ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάθε Σάββατο εννοείται ότι θα βλεπόμαστε. Και το Σάββατο πάλι το πρωί θα βρεθούμε, αλλά αυτό είναι άλλο κομμάτι. Θέλω να ζητήσω βέβαια και θα παρακαλέσω τα άτομα που μπαίνουν να μην γράφουν διάφορα, γιατί παρακολουθούν και οι γη μου μέσα στο live, θα το λέω συνέχεια, οπότε επειδή έχω και άλλες προσβάσεις, λίγο προσοχή στα λεγόμενά σας. Όποιος θέλει το κρατάει για τον εαυτό του ότι θέλει να γράψει. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ξεκίνησα να λέω για εδώ πέρα, για το live, πως πέρασα με τη φίλη μου πάνω που είχα πάει στο Θησίο, μοναστηράκι, Ερμού, Σύνταγμα και αυτό το δρόμο της Ερμού τον κάναμε τουλάχιστον 3-4 φορές ποδαρόδρομο. Εγώ δεν έχω θέμα, επειδή μένω μόνιμα Αθήνα. Η κοπέλα είναι από άλλη περιοχή της Ελλάδας και εργάζεται τώρα για κάποιους μήνες εδώ στην Αθήνα, οπότε στα ρεπό της βγαίνουμε έξω, πίνουμε καφέ, πάμε βόλτες και όλα αυτά. Και επειδή πλησιάζουν οι γιορτές, ο κόσμος πάνω στην Ερμού είναι πολύ περισσότερος. Δεν τον είχε ξαναδεί και αυτός που ήταν βέβαια δεν ήταν ο κόσμος που έχουμε συνηθίσει εμείς εδώ οι Αθηναίοι να συναντάμε σε τέτοιες βόλτες. Και λίγο την κούρασε όλο αυτό, αλλά εντάξει, της είπα ότι δεν είναι γενικά έτσι η Ερμού σε κανονικές συνθήκες, δεν μιλάμε για καλοκαίρι, αλλά επειδή εγώ βγαίνω καθημερινές και διαφορετικές ώρες, δεν συναντάω αυτόν τον κόσμο που συναντήσαμε προχτές, Σάββατο και Κυριακή, μέσα μετά τις 11 που βγαίνει ο πιο πολύς ο κόσμος, και είχαν και τις διάφορες εκδηλώσεις εκεί πέρα στο Σύνταγμα και γινόταν ένας πανικός. Εντάξει, όταν δεν είσαι συνηθισμένος και έχεις πιο ήρεμες καταστάσεις, γενικά έχεις συνηθίσει στη ζωή σου, λογικό είναι
να μην μπορείς να έχεις, όχι να μην μπορείς, να βλέπεις πιο πολύ την Αθήνα, ότι έχει τόσο πολύ κόσμο, ενώ όντως η Ερμού σε καθημερινή κανονική βάση δεν έχει αυτόν τον κόσμο, ειδικά το χειμώνα, μόνο σε γιορτές, και τώρα είναι περίοδος γιορτών και όλοι βγαίνουν τα Σαββατοκύριακα, ειδικά που έχουν τα ρεπό τους ή οτιδήποτε άλλο, στην αγορά, είτε στην Ερμού, και ήθελα να την πάω και Αγίου Μάρκου, αλλά τελικά αυτό που ήθελε να βρει το βρήκε και μ' άρεσε τόσο πολύ να το καλοφορέσει και να το πολυφορέσει. Εγώ βέβαια λόγω γιορτών δεν ξέρω, εδώ λογικά στο σπίτι, τα παιδιά δεν ξέρω που θα βρίσκονται, εγώ εδώ στο σπίτι με τη μαμά μου, καλώς εχόντων των πραγμάτων. Τώρα δεν ξέρω αν θα πάει στην αδερφή μου, αν πάει εγώ θα κάτσω εδώ σπίτι, μια χαρά, ησυχία που θα έχω, γιατί αν θα πάει η μαμά μου θα πάει και ο μεγάλος μου ο γιος, γιατί λογικά ο μικρός, αν μείνει Αθήνα, και αυτός θα πάει στην αδελφή μου με την μαμά μου και το μεγάλο μου. Τώρα ο μεσαίος είναι ήδη να πιούμε και καφεδάκι, και ο μεγάλος είναι ήδη στο χωριό, στα πεθερικά μου, του πρώην άντρα μου, τους γονείς, και θα κάτσει και κάνα μήνα, οπότε θα κάτσει και μετά τις γιορτές, γιατί από το ίδιο χωριό είναι και η κοπέλα του, και να κάτσει εδώ τι θα κάνει μέσα στην Αθήνα, να ξεκουραστεί, γιατί δούλευε σεζόν Σαντορίνη και οι τρεις δουλεύουνε, αλλά ο μικρός έχει ξεκινήσει τη σχολή του, οπότε είναι εδώ στην Αθήνα. Να δώσω και να δώσω και ένα μεγάλο μπράβο στην κοπέλα του μικρού του γιού μου που πήρε το πτυχίο της, ήταν η πρώτη, όπως και ο γιος μου. Να έχει καλή σταδιοδρομία, ό,τι κάνει και βάζει στόχους στη ζωή της να το πετυχαίνει, να είναι πάντα υγιής, ευτυχισμένη και χαρούμενη, όπως βέβαια και όλα τα παιδιά, όχι μόνο τα δικά μου αλλά και όλου του κόσμου, να έχουν πάντα επιτυχίες, ό,τι και να κάνουν, δεν χρειάζεται να πάρουν πτυχία. Αυτό που θέλουν πραγματικά και βάζουν στόχο να πετυχαίνουν, όποιος και να είναι αυτός. Και καλό είναι να μην τα δικά μας θέλω, αυτά που δεν κάναμε εμείς, να τους τα βάζουμε να τα κάνουν τα παιδιά. Ή θέλουμε εμείς να πάμε κάπου, να μην τα τραβολογάμε σαν να είναι τσουβαλάκια. Γιατί κοίταγα και κάποια βίντεο τώρα μέσα στο TikTok και παρακολουθώ έναν κύριο. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το βίντεο, που έλεγε ότι πρέπει να φουγκραζόμαστε, γιατί τον απέναντί μας, όποιος και αν είναι αυτός, γιατί δεν έχουμε ακριβώς τον ίδιο χαρακτήρα, και αδελφός μας να είναι και συγγενείς να είναι και τα παιδιά μας τα ίδια, έχουν διαφορετικό χαρακτήρα, είναι διαφορετικοί άνθρωποι. Έχουν διαφορετικές, διαφορετικό τρόπο σκέψης, θέλουν διαφορετικά πράγματα από εμάς. Οπότε, γι' αυτό λέω, είναι οι δρόμοι μας πάντα, είναι παράλληλοι, απλά τα δικά μας άτομα, δηλαδή τα παιδιά μας, οι γονείς μας, όλα αυτά είναι κομμάτι της ζωής μας, που είναι ο αλληλένδετος κρίκος, αλλά δεν πρέπει να
Δηλαδή πρέπει ο ομφάλος αυτός λόρος να κόβεται και να έχουμε και την ατομικότητά μας σαν άνθρωποι. Μισό λεπτό. Συγγνώμη. Μ' αρέσει να μιλάω γενικά, να λέω πράγματα, αυτά που σκέφτομαι εκείνη τη δεδομένη στιγμή. Μπορεί πολλές φορές να πηγαίνω από το ένα θέμα στο άλλο, αλλά είναι ο τρόπος σκέψης γενικά, αν το συνειδητοποιήσουμε, των ανθρώπων, γιατί και σε συζητήσεις απάνω να βρεθούμε, πάντα βλέπεις ότι ξεκινάς από ένα θέμα, εκτός αν είναι κάποια συγκέντρωση που έχει ένα συγκεκριμένο θέμα, βλέπεις από το ένα θέμα πηγαίνουν στο άλλο. Είτε σε συγκεντρώσεις, είτε με συγγενείς, γνωστούς, φίλους, οπουδήποτε και να είσαι, και αφού η τεχνολογία μας έχει, δεν θα πω απομονώσει, γιατί εγώ προσπαθώ να κρατάω φιλίες και να βγαίνω έξω, αλλιώς θα ήμουν συνέχεια πάνω από ένα TikTok ή πάνω από να έκανα συνέχεια live ή πάνω από ένα Facebook ή να πλέκω συνέχεια και να είμαι πάνω από ένα live. Όμως μετά την περιπέτειά μου το χειμώνα πέρυσι, δεν θέλω να ξαναζήσω το ίδιο σκηνικό, και όταν χτες το βράδυ έμαθα ότι ένα από τα βασικά μου χάπια της αστάθειας που έχω, του προβλήματος, μου είπανε το φαρμακείο το ψάχνει 3 μέρες και ότι βρίσκεται σε έλλειψη, άρχισα να σκέφτομαι ότι πάλι θα γυρίσω στα περσινά δεδομένα, πάλι θα μείνω ξαπλωμένη στο κρεβάτι, πάλι η αστάθεια επανέρχεται. Πέρασαν όλα αυτά τα πράγματα μέσα στο μυαλό μου, ό,τι πέρασα πέρυσι και δεν μπορούσα να κουνηθώ, να βγω έξω και ούτε να κρατήσω το κινητό, ούτε να περπατήσω μέσα στο σπίτι. Δηλαδή είσαι σε σημείο να είσαι ξαπλωμένη σε ένα κρεβάτι και να θέλεις έναν άνθρωπο σε γενικές γραμμές δίπλα σου, που λογικά δεν μπορούν να βρίσκονται ανά πάσα στιγμή όλοι, κάποιος πάντα δίπλα σου, γιατί όλοι έχουν τις δουλειές τους, τις εργασίες τους, τη ζωή τους, και δεν θέλω να ξαναμπω στη διαδικασία να υποχρεώσω να είναι κάποιος δίπλα μου, και εκεί άρχισα να αγχώνομαι. Εν τω μεταξύ έγινε και τη Δευτέρα κάτι πάνω στο μάθημα της κεραμικής, φεύγοντας, αγχώθηκα πάλι εκεί. Είμαι λίγο αγχώδης τύπος σαν άνθρωπος, εγώ προσωπικά. Τώρα δεν ξέρω αν είναι κληρονομικό ή όχι, αλλά αγχώθηκα τόσο πολύ ότι εντάξει, σταμάτησε το ένα φάρμακο πέρυσι το καλοκαίρι, τώρα μέσα σε ένα χρόνο που μου δώσανε την καινούργια φαρμακευτική αγωγή θα χαθεί και αυτό το χάπι, και λέω τι θα γίνει. Παίρνω μια συγγενή της μαμάς μου που έχει φαρμακείο, και ευτυχώς δόξα τω Θεώ να κάνω το σταυρό μου, το είχε ήδη και τα 2 κουτιά που χρειάζομαι,
Και υπάρχει σε έλλειψη, θέλω να το συζητήσω και με τον γιατρό μου αυτό, ότι αν υπάρξει αυτό, τι κάνουμε, έλεγε Νέστε, όπως κόπηκε το άλλο από την αγορά. Αν συμβεί σε αυτό κάποιο άλλο να βρω, πρέπει να ενημερώσω και τους δύο γιατρούς, να γνωρίζω ένα τρίτο φάρμακο, να έχω στο τσεπάκι μου που λένε, για να μην καθυλωθώ στο κρεβάτι πάρα πολύ καιρό, να ξέρω ότι είναι 5-10 μέρες μέχρι να φύγει το ένα φάρμακο από τον οργανισμό, να έρθει το άλλο, άντε, ένα μήνα το πολύ. Αυτό το βέβαια το 7 μήνο ήταν ό,τι χειρότερο για μένα, ναι. Αυτό με το γεγονός εχθές το βράδυ γύρισα και ούτε να φάω ήθελα, τίποτα. Ήμουνα ένας άνθρωπος που έψαχνε να βρει διέξοδο στο τι θα κάνει. Τέλος πάντων, με το πολλά βρήκα το φάρμακο. Μου είπε η ξαδέρφη μου ότι θα την ενημερώνω 2-3 μέρες νωρίτερα για να το ψάχνουν. Θα ενημερώνω βέβαια και το φαρμακείο το δικό μου, που με έχει εξυπηρετήσει πάρα πολύ και σε πολύ δύσκολη στιγμή της ζωής μου και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν μπορώ να λέω ονόματα, λόγω ότι είναι προσωπικά δεδομένα. Και οπότε δεν είναι ότι ρίχνω κάποιον, ναι, το ένα, αν δεν το βρίσκει το ένα και το έχει το άλλο, θα το παίρνω βέβαια από την ξαδέλφη μου σαν δεύτερη επιλογή, γιατί το πρώτο φαρμακείο είναι και στη γειτονιά μου, είναι δίπλα μου, οπότε είναι πιο εύκολο να το πάρω. Πρώτα θα ψάχνω εδώ στο δικό μου και μετά η διέξοδο σε δεύτερη είναι η ξαδέρφη. Γιατί δεν υποστηρίζει, γιατί είναι απόσταση για να πας σε εκείνο το φαρμακείο, δεν είναι αυτό. Και όταν εγώ έχω φάρμακα που χρειάζομαι ανά πάσα στιγμή, γιατί είναι από 3 διαφορετικούς, ακόμα για το τέταρτο δεν ξέρω μετά τις εξετάσεις που θα κάνω, αλλά από 3 διαφορετικούς γιατρούς έχω στάνταρ φαρμακευτική αγωγή κάθε μήνα. Οπότε τώρα ένα να μην βρω, εντάξει, ευτυχώς έχουμε και εμείς στη γειτονιά μας κάμποσα φαρμακεία, γιατί από άλλο φαρμακείο ψωνίζει η μαμά μου, από άλλο εγώ. Αλλά προτίμησα να απευθυνθώ στην ξαδέρφη, σαν δεύτερη επιλογή, και αν δεν το είχε, θα πήγαινα στις μαμάς μου το φαρμακείο. Αλλά η ξαδέρφη μου το κοίταξα από την κόρη της, γι' αυτό λέω ξαδέρφη μου, γιατί η μαμά της είναι πρώτη ξαδέρφη με τη μαμά μου, οπότε είμαστε δεύτερα ξαδέρφια. Αν δεν, θα το κοιτάγα και στη μαμά της και μετά στο φαρμακείο ψωνίζει η μαμά μου. Γιατί είναι και διαφορετικές οι περιοχές που έχουν τα φαρμακεία, αυτό είναι πιο πολύ η διαφορά. Και εγώ δεν μπορώ λόγω της αποστάσεως, αν έχω συνηθίσει σε ένα φαρμακείο και με έχει εξυπηρετήσει σε δύσκολες στιγμές, θα συνεχίσω να παίρνω και δεν ήμασταν τόσο δεμένοι για να μπορώ να πω, αλλά σε έκτακτες περιπτώσεις πάντα με βοηθάει η ξαδέρφη. Από εκεί ψώνισε σχολημένος ο πατέρας μου τα φάρμακα για το καράβι, όλα από την ξαδέρφη, πριν ξεκινήσει. Από την ξαδέρφη της μαμάς μου, σας έχω μπερδέψει με τις ξαδέρφες. Και να σας πω και την ξαδέρφη της μαμάς μου, στον ξαδέρφη μου θεωρώ, γιατί έχουμε μεγαλώσει και μαζί και έχουμε είμαστε βέβαια εντάξει από το ίδιο χωριό Σαντορίνη και έχουμε περάσει και μαζί στο νησί όμορφα όποτε έρχεται και εδώ πέρα. Οπότε βρήκα τελικά άκρη και ηρέμησα και ενώ ήταν να πάω σήμερα να το πάρω λόγω ότι δεν είμαι καλά, όχι σε θέμα υγείας, γενικά σε κάποια άλλα προσωπικά πράγματα,
Θα πάω αύριο το πρωί, την πήρα τηλέφωνο, είναι Τετάρτη, έτσι κι αλλιώς τα μεσημέρια κλείνουν τα φαρμακεία, οπότε θα πάω αύριο το πρωί με την ησυχία μου. Γιατί έβρεχε το βράδυ, ήταν και η βροχή πολύ, οπότε σταμάτησα στην υγειά σας, την πήρα τηλέφωνο και την ενημέρωση να μην με περιμένει σήμερα. Θα πάω αύριο το πρωί. Και χτες πέρασα από ένα μαγαζί στη γειτονιά, πηγαίνοντας στο φαρμακείο, για να πάρω ένα άλλο φάρμακο που πρέπει να ξεκινήσω χτες το βράδυ, αναγκαστικά, με μαγαζί με ρούχα. Το μαγαζί που ψωνίζω τα ρούχα εδώ και πολλά χρόνια, τα περισσότερα, το 90% της καρταρόμπας μου τώρα φέτος πια είναι από αυτούς, η καλοκαιρινή μου. Οπότε και πολλά, επειδή τα χειμερινά μου έχουν χαλάσει, κοιτάω μαγαζιά με τιμές και συγκρίνω και πάω και αγοράζω. Εν τω μεταξύ βρήκα χτες ένα φοβερό μπουφάν, σε αυτό το στυλ που φοράω, επειδή έχω ένα μπουφάν πάρα πολλά χρόνια και ένα λίγο πιο κοντό, για καθημερινή βάση. Και αυτό που βρήκα είναι ακριβώς το ίδιο το χοντρό που φοράω και το θέλω για τις εκδηλώσεις που θα πηγαίνω, επειδή πηγαίνω και στην κεραμική και κάνουν διάφορες εκδηλώσεις, και είναι 2 φορές έχω πάρει μέρος, οπότε αυτό θα συνεχιστεί, θα συνεχίζω να παίρνω μέρος, είτε με κεραμικά, γιατί ξεκίνησα και φτιάχνω και κεραμικά, είτε με πλεκτική. Γιατί σε συνδυασμό που τα κάνω εγώ, που έκανα την τελευταία έκθεση και τους άρεσε πολύ με το φύλλο που σας έχω δείξει και τα κεραμικά πάνω, και όλα αυτά θα πρέπει να έχω, ειδικά το χειμώνα, ένα πιο καλό μπουφάν, όχι το καθημερινό που φοράω, βγαίνω έξω για όλες τις δουλειές, και το βρήκα σε τιμή σοκ. Για μένα ήταν τιμή σοκ. Επειδή μου κάνουν και πιο ειδικές τιμές, επειδή το γνωρίζω το μαγαζί από όταν ξεκίνησε, γι' αυτό το λόγο τώρα μέσα στα Χριστούγεννα, στις γιορτές, θα πάω να το πάρω. Το βάλανε στην άκρη, μου κάνουν μια πιο ειδική τιμή και τους ευχαριστώ πολύ. Οπότε θα πάω στις γιορτές κοντά να το πάρω αυτό το μπουφάν και θα δω και για κανένα φουστάνι και κάποια ρούχα που μου λείπουν. Αλλά εντάξει, σιγά σιγά αυτά. Φόρμες και όλα αυτά. Είναι μαγαζί με ρούχα που με τα ρούχα από αυτούς τα έχω και 8 και 9 χρόνια. Είναι πάρα πολύ καλής ποιότητας και είναι ελληνική. Και προτιμάω να παίρνω από αυτούς παρά να παίρνω. Θα ψωνίσω και κάποιο μάρκα από αυτά τα μαγαζιά H&M και αυτά. Αλλά προτιμώ να φτιάχνονται εδώ στην Ελλάδα, να μένουν τα χρήματα εδώ στην Ελλάδα όσο μπορώ, και γι' αυτό ψωνίζω πια από εκεί. Όσο μπορούμε να κρατήσουμε τις ελληνικές βιοτεχνίες αυτές ανοιχτές, και ξέρω ότι τα H&M και όλα αυτά είναι σε πιο φθηνές τιμές, τα βρίσκεις τα προϊόντα οποιοδήποτε, αλλά καλό είναι να βάλω 5 ευρώ παραπάνω και να μείνει εδώ στην χώρα μας, για να μπορέσουμε λίγο την ανάπτυξη, δεν τη βλέπουμε επειδή είναι και η Κίνα πια, όλο το 99,99 είναι κινέζικα, και γι' αυτό κοιτάω κάποια πράγματα, μαγαζιά που γνωρίζω και τα ξέρω χρόνια, να ψωνίζω από εκεί κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Από εκεί και πέρα δεν σας μίλησα καθόλου για το βελονάκι. Να σας πω ότι, συγγνώμη να ρίξω μια ματιά αν έχει γράψει κάποιος κάτι,
2 που γράψανε, τους μπλόκαρα. Μάλιστα δεν έχει γράψει κανένας κάτι, σας ευχαριστώ που περνάτε. Με την καινούργια χρονιά θα έχω φτιάξει ένα μέρος που θα έχω βάλει όλες τις δημιουργίες μου και θα σας τις κάνω και live. Αυτή τη στιγμή λόγω των γιορτών δεν το κάνω. Γιατί είναι και άλλα πράγματα που θέλω να κάνω, να στολίσω τώρα αυτή τη βδομάδα το δέντρο στο δωμάτιό μου, να τακτοποιήσω κάποια πράγματα και γενικά σε πολλά πράγματα θέλω να κάνω κάποια πράγματα τώρα αυτά και αυτό το μήνα, οπότε τον άλλο μήνα να μπορέσω να πάρω ένα μικρό ειδικό επιπλάκι για να μπορέσω να βάλω εκεί μέσα τις δημιουργίες μου, να τις έχω σε ένα χώρο, όπου σκέφτομαι από Φλεβάρι πριν το Πάσχα να ξεκινήσω και επιδείξεις στα live μου εδώ, όταν λέω επιδείξεις δηλαδή αν ενδιαφέρεται κάποιος που θα βλέπει τις δημιουργίες εκείνη τη στιγμή να θέλει να το πάρει, θα μιλήσει μετά μέσα σε προσωπικό μήνυμα. Είτε εδώ στο TikTok ή σε αυτό το TikTok ή στο άλλο που έχω, γιατί θα κάνω και εκεί live, είτε μέσα στο Facebook μου, Σαντορίνη Όμορφη, όπου εκεί πέρα θα με βρίσκετε και έχω και τις ομάδες. Οπότε εκεί θα με βρίσκετε στο Facebook πιο εύκολα. Στο TikTok δεν μπαίνω τόσο συχνά. Απλά μπαίνω να δω ποιος έχει στείλει τι. Και από εκεί και πέρα είπα ότι θα ανοίγω μόνο για live μέσα με τα σχέδιά μου. Αυτή τη στιγμή φτιάχνω την παραγγελία μου, το κασκόλ το πράσινο. Έχω να κάνω ένα πράσινο και ένα κόκκινο προς το παρόν. Περιμένω μια απάντηση για ένα κόκκινο ακόμα. Αυτό το πράσινο λογικά σήμερα αύριο τελειώνει, να ξεκινήσω και το κόκκινο για να μπορέσω να το παραδώσω εντός των ημερών που έχω υποσχεθεί. Και χωρίς να το καταλαβαίνω περνάνε οι μέρες και πολλές συγκυρίες που δεν τις υπολογίζεις σου βγαίνουν ξαφνικά και έτσι χάνεις την ημέρα και μετά με βλέπω να κάθομαι βράδια των τελευταίων ημερών να κάθομαι να προχωρήσω την παραγγελία. Ήδη τη μία παραγγελία την έχω τελειώσει, απλά φτιάχνω και κάτι, αν γίνει κάποια εκδήλωση πάνω στη κεραμική με χριστουγεννιάτικη εκδήλωση, έχω σκοπό να φτιάξω κάποια δώρα για την εκδήλωση, αλλά όχι πάρα πολλά, εντάξει, και αναλόγως και πόσα άτομα θα έρθουν. Δεν μπορώ να μπορεί να μην είναι και να μην πάρουν και όλοι. Αλλά επειδή είναι χειροποίητο και δεν ξέρω πόσο χρόνο θα μου φάει για το κάθε ένα, λογικό είναι, μαζί με τις παραγγελίες που έχω, λογικό είναι να μην είναι όλα τα άτομα ικανοποιημένα, αλλά θα προσπαθήσω να αν δεν την κάνουν εδώ τα Χριστούγεννα και την κάνουν προς την πρωτοχρονιά φώτων, που είναι και η κόπη της πίτας, τότε ναι, θα έχω προλάβει να τελειώσω το σκεπτικό μου, όλο αυτό που θέλω να ολοκληρώσω για την εκδήλωση αυτή, που λογικά κάποια στιγμή θα την κάνουν. Και γι' αυτό θέλω και χρόνο, αφήνοντας πίσω κάποιες άλλες εργασίες, και γι' αυτό προσπαθώ να τελειώσω τώρα αυτή την παραγγελία όσο πιο γρήγορα γίνεται.
για να μπορέσω να υλοποιήσω το έργο που θέλω και τους το έχω για έκπληξη. Δεν θα πω τι είναι απλά έκπληξη αυτό που θέλω να κάνω. Απλά δεν είναι τόσο το οικονομικό όσο το χρονικό διάστημα. Έπρεπε να το είχα σκεφτεί πιο νωρίς, να το είχα ξεκινήσει. Για του χρόνου, επειδή πάντα θα τους έχω μία έκπληξη για όσο χρονικό διάστημα θα είμαι εκεί, θα τους έχω πάντα Χριστούγεννα, Πάσχα, κάποια έκπληξη ή το καλοκαίρι που κλείνει, όσα άτομα βέβαια βρίσκονται εκεί εκείνη την περίοδο. Θέλω τα άτομα που με έχουν βοηθήσει βασικά να είναι υπερήφανα για τις δημιουργίες μου και όχι μόνο. Καλή συνέχεια Χρήστο, ευχαριστώ πολύ που ήρθες. Δεν διάβασα τα μηνύματά σας, συγγνώμη για όσους με χαιρετήσατε και δεν σας απάντησα. Καλά είμαι, να είσαι καλά που μπήκες έστω και για λίγο. Θα τα πούμε ξανά, έτσι κι αλλιώς θα κλείσω από εδώ, για να μπω στο Facebook, να κάνω και εκεί ένα live σχετικά, και θα σας πω ότι θα με βρίσκετε εδώ στο TikTok, οτιδήποτε χρειαστείτε, θα ανεβάζω τις δημιουργίες μου, όπως και στο Facebook Σαντορίνη Όμορφη, και όλα τα βίντεο θα ανεβαίνουν στο κανάλι μου στο YouTube Σαντορίνη Όμορφη, και είναι δωρεάν η εγγραφή, οπότε θα βλέπετε και τις δημιουργίες που βρίσκονται για εσάς. Μια χαρά. Να είσαι καλά, καλή δουλίτσα εύχομαι, ολόψυχα, και όλα καλά πηγαίνουνε. Να πηγαίνουν για όλους. Οπότε και στο κανάλι μου στο YouTube Σαντορίνη Όμορφη, και εκεί μπορείτε να κάνετε δωρεάν την εγγραφή. Ευχαριστώ Χρήστο που ήσουνα μέσα για όσοι ώρες, και αν δεν σε πήρα είδηση, συγγνώμη. Σε όσα παιδιά περάσανε και δεν μπορεί να μου γράψανε καλημέρα και να μην απάντησα, συγγνώμη και γι' αυτό. Γιατί όταν πλέκω το μυαλό μου είναι πιο πολύ στο πλεκτό και δεν ανοίγω κάμερα να μιλάνε, οπότε να είστε καλά, με εκτίμηση. Θα τα ξαναπούμε σε επόμενο live, ελπίζω να είστε πάλι όλοι εδώ. Αν κάνω πιο αργά ή κάνω κάποια στιγμή αύριο θα δείξει, μπορεί να κάνω στο άλλο μου TikTok. Θα τα ξαναπούμε, καλό μεσημέρι σε όλους, καλή συνέχεια, και θα συνεχίσω τώρα ένα μικρό live στο Facebook για να μπορέσω να συνεχίσω και κάποιες δουλειές εδώ στο σπίτι. Με εκτίμηση από μένα προς όλους σας. Το βίντεο θα ανέβει και στο κανάλι μου.